Παραλλαγές κατά τόπους στο χωρωτή. Alla che sa chi da ci sulla bomba
μας εμφανίστηκε με αντίγραφα παραδοσιακών φορεσιών από τις περιοχές Τραπεζούντας, Ματσούκας και Χαλδία. Χοροδιδάσκαλος ο Βασίλης Πολατήρης. Στο τραγούδι ο Γιώργος Σιαμλίδης και ο Γιώργος Πουλατζακλής. Στο κεμεντζέ ο Κώστας Σοπιάδης. Στο κεμανέ ο Γιώργος Πουλατζακλής. Στο αγκείο και γαβάλ ο Γιώργος Σιαμίδης και στο ταούλ ο Γιώργος Κορτσινίδης.